Αυτό, ταμπουλέ 40. Από εδώ μεριά είναι ταμπουλέ. Σουλάκι κοτόπουλο, έχω σουλάκι σκανίσιο, αρνί, σουλάκι κεπάπ με ντομάτα, κεπάπ σκέτο, κεπάπ απλό. Μία μερίδα είναι από εδώ είναι από τα ντοματαλί, είναι δύο βέργες είναι μία μερίδα και από αυτά είναι 4 βέργες είναι μία μερίδα. Τι από τα τσόπους εσείς που λέγεται από αυτά 4